Για να δούμε από κοντά το αγαπημένο σας κόσμημα. Σκουλαρίκια καρφωτά, μονόπετρα με ζυργόν, 14 καρατίων, με αυστριακό ζυργόν αρίστης ποιότητας και γυαλάδας. Δεν μπορεί η κάμερα να δείξει το πόσο γυαλιστερό είναι. Ένα κόσμημα ευκολοφόρετο, καθημερινό. Αυτό που βλέπετε είναι σιλικόνη που έχει μέσα ενσωματωμένο το κούμπομα, την πεταλούδα, για να μην ξεσφύγει και να μην χαλαρώνει και να μην το χάνετε. Ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι κυρίες στα σκουλαρίκια τα χρυσά. Το λύσαμε και αυτό. Με αυστριακά ζυργόν από 14 καράτια χρυσό, με εγγύηση κοσμήματα κουμιάν, δωρεάν αποστολή και δωρεάν αντικαταβολή. Η διάμετρος της πέτρας είναι 6 mm, είναι ένα αρκετά μεγάλο σκουλαρίκι, όχι πολύ μεγάλο, αλλά όχι το πολύ μικρό μέγεθος. 6 mm πιάνει μια πολύ μεγάλη επιφάνεια γύρω από την τρύπα του αυτιού. Σας ευχαριστούμε πολύ, καλό Σαββατοκύριακο και καλή συνέχεια.